Έχεις διαγνωστεί με καρκίνο του μαστού. Έχουν γίνει όλες οι απαραίτητες εξετάσεις και όλος ο προεγχειρητικός έλεγχος με βάση τις συστάσεις του γιατρού σου και σου έχει προταθεί μια συγκεκριμένη θεραπευτική πορεία. Αυτή μπορεί να περιλαμβάνει μια χειρουργική επέμβαση, τη λήψη φαρμακευτικής αγωγής και κάποια ακτινοθεραπευτική θεραπεία. Για ποιο λόγο έχουν προταθεί όλα αυτά? Γιατί έχει βρεθεί ότι κάθε μια από αυτές τις θεραπείες ουσιαστικά σε φέρνει πιο κοντά στην ίαση. Τι αποτελεσματικότητα έχει κάθε μία από αυτές? Θα πρέπει να σκεφτούμε το εξής. Όσο πιο πρώιμος είναι ο καρκίνος και όσο πιο ήπιος βιολογικά, τόσο λιγότερο δυνατές είναι οι θεραπείες που θα επιλέξουμε. Για παράδειγμα, η χειρουργική θεραπεία θα είναι μια επέμβαση διατήρησης μαστού, η φαρμακευτική θεραπεία μπορεί να είναι μια απλή περόσαγωγή από το στόμα, δηλαδή φαρμακευτικές θεραπείες και όχι χημειοθεραπείες, και η ακτινοθεραπεία να είναι μια μικρής περίοδου και έντασης θεραπεία. Από την άλλη, αν αυτά τα στοιχεία είναι πιο επιβαρυντικά, πιο προχωρημένη νόσος, πιο επιθετική βιολογικά, τότε οι θεραπείες θα είναι πιο δυνατές. Για παράδειγμα, η χειρουργική θεραπεία μπορεί να είναι πιο εκτεταμένη, όπως επίσης και να προσθεθούν οι περιβόητες χημειοθεραπείες που τρομάζουν τις γυναίκες. Αυτό που θα πρέπει να σκεφτόμαστε και να σκέφτεται κάθε γυναίκα που έχει διαγνωστεί με καρκίνο του μαστού είναι ότι όλες αυτές έχουν μια υψηλή αποτελεσματικότητα στο να την οδηγήσουν στην ίαση. Πώς είναι αυτή? Σε πρώιμο λοιπόν καρκίνο, ήπια νόσο φτάνει το 90 με 95% ίαση. Σε πιο προχωρημένη νόσο το ποσοστό αυτό πέφτει στο 80%. Στην μεταστατική νόσο τα ποσοστά είναι λίγο χαμηλότερα. Αυτό όμως που πρέπει επίσης να ξέρεις είναι ότι όλες αυτές οι θεραπείες συνοδεύονται και από κάποιες παρενέργειες, παύλα επιπλοκές. Για παράδειγμα, μια χειρουργική επέμβαση μαζί με την αναισθησία που χορηγείται οδηγεί σε ένα συγκεκριμένο στρες στον οργανισμό. Αντίστοιχα, ο συνδυασμός των διαφόρων φαρμάκων συνοδεύεται από κάποιες παρενέργειες, όπως επίσης και η ακτινοθεραπεία. Όλες αυτές οι παρενέργειες, παύλα επιπλοκές, είναι γνωστές και προλαμβάνονται. Οπότε, κομβικό σημείο στην αντιμετώπιση των επιπλοκών πια, τις οποίες δυστυχώς ενδεχομένως να βιώσεις, είναι τι? Εξασφάλιση βέλτιστου επίπεδου υγείας. Φροντίζεις και εσύ την υγεία σου, βοηθάς τους γιατρούς σου. Δεύτερον, παρακολουθήσεις συστηματικά. Έχεις δηλαδή κοντά σου μια ιατρική ομάδα που είναι δίπλα σου σε κάθε στάδιο αυτής της θεραπείας. Και τρίτον, συνεργάζεσαι με τους γιατρούς σου.